Σήμερα που προκήρυξε ο ΕΝΓΕ και θέλουμε να αναδείξουμε τα προβλήματα του Γενικού Νοσοκομείου Λάρισας και των Κέντρων Υγείας. Το Γενικό Νοσοκομείο Λάρισας ακόμα μία φορά βρίσκεται σε πολύ δύσκολη κατάσταση και δεν υπάρχει από πού να ξεκινήσω. Ο προϋπολογισμός δεν βγαίνει, έχει καταρρεύσει εδώ και καιρό και θα έπρεπε το Υπουργείο Υγείας να ενισχύσει τα δημόσια νοσοκομεία. Μία σειρά τμήματα έχουν ξεπεράσει τα όρια τους, που είναι οι παθολογικές, τα ΤΕΠ, η ΜΕΘ, η παιδιατρική κλινική, που επιβαρύνεται επιπλέον και με τον εμβολιασμό που θα έπρεπε να έχει αναλάβει η πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, που το ξαναλέω έχει 100 θέσεις κενές, 100 θέσεις κενές είναι στα κέντρα υγείας, που δεν προκυρήσονται. Συνεχίζοντας, η νεφρολογική κλινική μένει με ένα γιατρό, συνταξιδοτείται ο δεύτερος. Σε αυτή την κατάσταση βρίσκονται το νοσοκομείο σήμερα. Ένας μπορεί να πάθει κάτι, ένας μπορεί να αρρωστήσει ή να βγει στη σύνταξη και καταραίει ολόκληρο τμήμα. Και δεν έχει ο κατάλογος τελειωμό. Το ακτινολογικό τμήμα συνταξιοδοτήθηκαν δύο και δεν μπορεί να βγάλει τις εφημερίες του. Κινδυνεύει πάλι το νοσοκομείο να μετατραπεί σε νοσοκομείο μίας νόσου, κλείνοντας τα χειρουργεία, και ο ιδιωτικός τομέας παίρνει συνεχώς ενισχύσεις, όπως είναι τα χειρουργεία που από 23 Δεκεμβρίου μπορούν να μεταφέρονται στον ιδιωτικό τομέα, ή αντί να ενισχυθούν τα νοσοκομεία και να μπορέσουν να ανταπεξέλθουν στα χειρουργεία, δίνεται αυτό το κομμάτι στον ιδιωτικό τομέα. Αυτό είναι χαρακτηριστικό. Ενώ θα έπρεπε να επιταχθεί ο ιδιωτικός τομέας και να ενταχθεί στην αντιμετώπιση και των COVID περιστατικών. Πράγμα το οποίο μόνο στα λόγια το λέει η κυβέρνηση και καμία σχέση αυτό δεν έχει με την επίταξη.